Έτσι της είπα, συνεργαστήκανε, να δούμε τα πλάνα. Συνεργαστήκατε, δεν ασχολείσαι με παλιοκουμούνι, δεν ασχολείσαι με φασισταριά, αν είναι δυνατόν. Δυστυχώς, πέρα από την κρίση της οικονομίας. Τη ρωτήσανε, συνεργαστήκατε και απάντησε, κύριε Αναβολή, είναι λόγω παρέλευσης ωραρίου. Ποιο είναι το πρόβλημα αυτό, κύριε Αναβολή? Με τους παλιορουφιάνους που είναι μια ρουφιάνα από το κόμμα σου και μας σύρει στα δικαστήρια, κατηγορουμένους. Πέρα από την κρίση Λοιπόν, ένα λεπτό, τέθηκε ένα θέμα προσωπικό και δεν επιτρέπω σε κανέναν. Ξέρετε ποια είναι η κρίση δημοκρατίας? Κυρία Δούρου, αναφερθήκατε σε ένα θέμα προσωπικό, μην μιλάτε γενικώς και εμφανίζονται σήμερα. Οι οποίοι θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο, θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι. 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο, θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι.